Μάθημα 1. Κινήσεις γυμναστικής. Πίσω στο μπαρ, και πηδώντας προς τα πίσω, το κεφάλι κοιτάζει τον ουρανό. Ακούγεται σαν μια προκλητική κίνηση γυμναστικής. Ναι, καθώς το σώμα σκίζει πάνω από την μπάρα με το μεσαίο σώμα. Θαυμάζω τη δύναμη και την ευελιξία που απαιτείται γι' αυτό. Χρειάζεται πολλή εξάσκηση για να κατακτήσεις τέτοιες τεχνικές. Δεν μπορώ να φανταστώ πόσο δύσκολο πρέπει να είναι να τελειοποιήσεις αυτή την κίνηση. Είναι εντυπωσιακό να βλέπεις γυμναστές να εκτελούν τις ρουτίνες τους. Απολύτως. Η αφοσίωσή τους είναι εμπνευσμένη. Ας βρούμε έναν αγώνα γυμναστικής για να παρακολουθήσουμε μαζί. Μάθημα 2. Πρόσφατες αλλαγές. Πώς περάσατε? Ήμουν υπέροχος. Πρόσφατα αποφάσισα να ξεκινήσω ένα νέο χόμπι. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι χόμπι διάλεξες? Αποφάσισα να ασχοληθώ με τη ζωγραφική. Πάντα με εγωίτευε. Η ζωγραφική είναι ένας υπέροχος τρόπος για να εκφραστείτε και να χαλαρώσετε. Απολύτως. Το βρίσκω τόσο χαλαρωτικό να βάζω πινέλο σε καμβά. Έχεις ζωγραφίσει τίποτα ακόμα? Ναι, δημιούργησα ένα τοπίο της παραλίας. Βγήκε καλύτερο από ό,τι περίμενα. Αυτό είναι φανταστικό. Θα ήθελα να δω τα έργα σου κάποια μέρα. Μάθημα 3. Κληρονομιά του ταρτάν. Γνωρίζετε για τα μοναδικά ταρτάν που αντιπροσωπεύουν τη σκοτσέζικη κληρονομιά? Ναι. Κάθε ταρτάν έχει τη δική του ιστορία και σύνδεση με οικογένειες. Είναι συναρπαστικό πως τέτοια μοτίβα μπορούν να συμβολήσουν την ιστορία και την ταυτότητα. Ακριβώς. Το ταρτάν είναι σαν να φοράς ένα κομμάτι της καταγωγής σου. Ένα άλλο διάσημο μέρος της σκοτσέζικης κληρονομιάς είναι το μουσικό όργανο γνωστό ως γκάιντα. Ο ήχος της γκάιντας είναι εμβληματικός και προκαλεί έντονα συναισθήματα. Είναι εκπληκτικό πως η μουσική μπορεί να πει ιστορίες όπως το ταρτάν. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα τόσο για την ιστορία του ταρτάν όσο και για τις γκάιντες. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σε ένα φεστιβάλ της Σκωτίας. Θα ήταν μια μεγάλη εμπειρία. Μάθημα 4. Κατανόηση του Τζόρνταν. Είναι ίσως καλύτερο να σκεφτούμε την Ιορδανία με δύο έννοιες. Τι εννοείς με αυτό? Ως άνθρωπος και αθλητής με απίστευτη αθλητική ικανότητα. Αυτό είναι λογικό. Τα επιτεύγματά του στον αθλητισμό είναι πραγματικά αξιοσημείωτα. Ναι, και η επιρροή του εκτείνεται πέρα από τον απλό στίβο. Έχει εμπνεύσει αμέτρητα άτομα να κυνηγήσουν τα όνειρά τους. Ακριβώς. Η εργασιακή του ηθική και η αποφασιστικότητά του είναι αξιοθαύμαστα. Είναι συγκινητικό να βλέπεις κάποιον να χρησιμοποιεί την πλατφόρμα του για τα καλά. Απολύτως. Είναι πρότυπο από πολλές απόψεις. Μάθημα 5. Οικονομικά συστήματα. Είναι αλήθεια ότι ο κομμουνισμός είναι ένα κακό σύστημα από πολλές απόψεις. Ναι, έχει τα ελαττώματα του και έχει δημιουργήσει σημαντικές προκλήσεις. Μας επιτρέπει όμως να σημειώσουμε οικονομική πρόοδο σε ορισμένες καταστάσεις. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα προοπτική. Πρόοδος μπορεί να προέλθει από διάφορα συστήματα.
Είναι σημαντικό να αξιολογούνται κριτικά τα αποτελέσματα και οι επιπτώσεις. Απολύτως. Η κατανόηση των διαφορετικών οικονομικών συστημάτων μας βοηθά να μάθουμε. Πρέπει πάντα να προσπαθούμε για βελτίωση και καινοτομία. Συμφωνώ. Είναι ένα περίπλοκο θέμα που αξίζει να συζητηθεί περαιτέρω. Ας διαβάσουμε περισσότερα γι' αυτό και ας εξερευνήσουμε διαφορετικές απόψεις. Μάθημα 6. Συγγραφικά επιτεύγματα. Έχετε γράψει ιστορίες για τις οποίες είστε περήφανοι μέχρι στιγμής. Ναι, έγραψα μια ιστορία μυστηρίου με μια εκπληκτική ανατροπή στο τέλος. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι σας ενέπνευσε να το γράψετε? Πάντα μου άρεσε να διαβάζω μυστήρια, οπότε ήθελα να δημιουργήσω τα δικά μου. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διοχετεύσετε το πάθος σας στη συγγραφή. Ήταν προκλητικό αλλά ικανοποιητικό να αναπτύξεις την πλοκή και τους χαρακτήρες. Μπορώ να φανταστώ. Πώς αντέδρασαν οι φίλοι σου στην ιστορία σου? Το λάτρεψαν. Τα σχόλιά τους με παρακίνησαν πραγματικά να συνεχίσω να γράφω. Αυτό είναι φανταστικό. Θα ήθελα να το διαβάσω κάποια στιγμή. Μάθημα 7. Βοήθεια πελατών. Βοηθώ κυρίως πελάτες και χειρίζομαι τηλεφωνικές κλήσεις στη δουλειά. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Είναι δύσκολο ή εύκολο για εσάς? Μπορεί να είναι και τα δύο. Κάποιες μέρες είναι πιο εύκολες από άλλες. Μπορώ να δω πόσο δύσκολο θα μπορούσε να είναι το να αντιμετωπίζεις διαφορετικές προσωπικότητες. Ακριβώς. Απαιτεί υπομονή και καλές επικοινωνιακές δεξιότητες. Υπάρχουν συγκεκριμένες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε τακτικά. Μερικές φορές, οι πελάτες μπορεί να είναι αναστατωμένοι και είναι δουλειά μου να τους ηρεμήσω. Αυτό πρέπει να είναι πολύ αγχωτικό. Πώς το καταφέρνεις αυτό? Προσπαθώ να τους συμπονώ και να προσφέρω λύσεις. Μάθημα 8. Το κομπλιμέντο του χορευτή. Είχα ένα μάθημα χορού χθες, και ήταν πολύ μια εμπειρία. Ο εκπαιδευτής σας έδωσε σχόλια για την απόδοσή σας. Ανέφερε ότι ήμουν καλός για αρχάριους, αλλά ειλικρινά, νομίζω ότι ήταν απλώς ευγενικός. Είναι σύνηθες για τους εκπαιδευτές να ενθαρρύνουν τους μαθητές τους, ειδικά όταν βλέπουν δυνατότητες. Αλήθεια, αλλά πραγματικά ένιωσα ότι πάλευα με τα βασικά. Όλοι ξεκινούν από κάπου και είναι σημαντικό να θυμάστε ότι η βελτίωση απαιτεί χρόνο. Υποθέτω ότι έχεις δίκιο και ήταν ακόμα διασκεδαστικό να μαθαίνεις νέες κινήσεις. Ακριβώς. Η απόλαυση της διαδικασίας είναι το κλειδί και κάθε μικρό βήμα μετράει για την πρόοδο. Ίσως πάρω ένα άλλο μάθημα σύντομα για να συνεχίσω την εξάσκηση. Μάθημα 9. Τα θαύματα της φύσης. Σκέφτομαι να περάσω περισσότερο χρόνο σε εξωτερικούς χώρους τελευταία. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Από που σκοπεύετε να ξεκινήσετε? Δεν είμαι πραγματικά σίγουρος ακόμα. Ίσως θα έπρεπε να διαλέξω ένα ηλιόλουστο σημείο στον κήπο σας. Αυτό θα ήταν ένα τέλειο μέρος, ειδικά με όλα τα λουλούδια ανθισμένα αυτή τη στιγμή. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο αναζωογονητικό θα ήταν να καθίσω εκεί με ένα καλό βιβλίο. Ναι, και ο ήχος των πουλιών που τραγουδούν θα το έκανε ακόμα πιο ευχάριστο. Λατρεύω τη φύση. Έχει τόσο ηρεμιστικό αποτέλεσμα στο μυαλό.
Οπωσδήποτε, η σύνδεση με τη φύση είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να επαναφορτίσετε το πνεύμα σας. Πρέπει οπωσδήποτε να το κάνω αυτό το πλάνο μου για το Σαββατοκύριακο. Μάθημα 10. Συμπλήρωση εντύπων. Έχω αυτές τις φόρμες που πρέπει να συμπληρώσω για τη νέα δουλειά. Μπορώ να σε βοηθήσω σε αυτό, μπορεί να είναι λίγο συντριπτικό μερικές φορές. Ναι, παρακαλώ. Μπορώ να έχω την ταυτότητά σας για να κάνω αντίγραφο. Φυσικά. Είναι ακριβώς το πορτοφόλι μου. Άσε με να σου το αρπάξω. Ευχαριστώ. Είναι απλώς μια τυπική διαδικασία, αλλά θέλω να τα κάνω όλα σωστά. Καταλαβαίνω. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι οργανωμένος, ειδικά για κάτι σημαντικό. Μόλις τα συμπληρώσουμε, μπορώ να τα υποβάλω και ελπίζω να ξεκινήσω σύντομα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είμαι σίγουρος ότι θα τα πάτε καλά στη νέα σας θέση. Το ελπίζω. Η υποστήριξή σας διευκολύνει πραγματικά αυτή τη διαδικασία. Μάθημα 11. Λεωφορείο. Έχετε ακούσει για την υπηρεσία μεταφοράς με λεωφορείο εδώ? Ναι, έχω. Είναι δωρεάν και εκτελείται κάθε 15 λεπτά, κάτι που είναι αρκετά βολικό. Ακριβώς. Κάνει τη μετακίνηση πολύ πιο εύκολη χωρίς να ανησυχείτε για τη στάθμευση. Μου αρέσει αυτό. Είναι επίσης φιλικό προς το περιβάλλον, κάτι που είναι ένα μπόνους. Είναι αλήθεια ότι οι δημόσιες συγκοινωνίες είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μειώσουμε το αποτύπωμα άνθρακα. Επιπλέον, μας επιτρέπει να απολαμβάνουμε το τοπίο χωρίς το άγχος της οδήγησης. Μπορεί να πάρω το λεωφορείο για την αγορά αργότερα. Είναι η τέλεια λύση. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ενημέρωσε με αν θέλεις παρέα. Θα μου άρεσε πολύ. Θα κάνει το ταξίδι ακόμα πιο ευχάριστο. Μάθημα 12. Παντοπολείο. Θα πας στο κατάστημα σήμερα. Ναι, πρέπει να αγοράσω κάποια είδη παντοπολείου για την εβδομάδα. Έχετε μια λίστα ή απλά θα δείτε τι χρειάζεστε? Έχω μια λίστα, αλλά μερικές φορές μου αρέσει να ξεφυλίζω και να βλέπω τι μου τραβάει το μάτι. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Ίσως βρείτε κάτι ιδιαίτερο. Ακριβώς. Συχνά ανακαλύπτω νέα υλικά που με εμπνέουν να δοκιμάσω νέες συνταγές. Το μαγείρεμα με φρέσκα υλικά κάνει πάντα τη διαφορά στη γεύση. Απολύτως. Επιπλέον, είναι πιο υγιεινό να τρώτε φρέσκα τρόφιμα όποτε είναι δυνατόν. Μάλλον θα έπρεπε να είμαι μαζί σας. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να ψωνίζετε μαζί. Μάθημα 13. Φρέσκια παραγωγή. Θυμηθήκατε να αγοράσετε φρέσκα προϊόντα για δείπνο απόψε? Ναι, πήρα μερικά λαχανικά και ζυμαρικά. Θα πρέπει να είναι ένα υπέροχο γεύμα. Ακούγεται νόστιμο. Τα φρέσκα υλικά αναδεικνύουν πάντα τις γεύσεις. Συμφωνώ. Πήρα και μερικά βότανα για να προσθέσω λίγη επιπλέον γεύση. Φοβερή ιδέα. Τα φρέσκα βότανα μπορούν πραγματικά να μεταμορφώσουν ένα πιάτο. Ακριβώς. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικούς συνδυασμούς. Ανυπομονώ να δω τι δημιουργείτε με όλα αυτά τα συστατικά. Θα είναι μια ευχάριστη έκπληξη, το υπόσχομαι. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι καταπληκτικό.
Έχεις πάντα τις καλύτερες συνταγές. Μάθημα 14. Πιο υγιεινές επιλογές. Προσπαθώ να τρώω πιο υγιεινά στις μέρες μας και μου φαίνεται υπέροχο. Αυτό είναι υπέροχο. Θα συμμετάσχω και εγώ σε πιο υγιεινές επιλογές. Είναι πολύ πιο εύκολο όταν έχεις έναν σύντροφο για να μοιραστείς το ταξίδι. Απολύτως. Μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον να μείνουμε στους στόχους μας. Έχω αρχίσει να ενσωματώνω περισσότερα φρούτα και λαχανικά στα γεύματά μου. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Παρέχουν τόσα πολλά απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. Νιώθω πιο ενεργητικός και συγκεντρωμένος από τότε που έκανα αυτές τις αλλαγές. Το ίδιο έχω παρατηρήσει. Είναι εκπληκτικό πως το φαγητό επηρεάζει τη συνολική μας ευεξία. Ας προγραμματίσουμε μαζί μερικά υγιεινά γεύματα αυτή την εβδομάδα. Μάθημα 15. Σχέδια που τραβούν τα βλέμματα. Κατευθύνομαι στην αγορά αργότερα για να δω τι μου τραβάει το μάτι. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Θυμηθείτε να λάβετε υπόψη το σχέδιο και την ποιότητα των αντικειμένων. Απολύτως. Ένα καλά σχεδιασμένο προϊόν μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Επιπλέον, συχνά αντανακλά τη δεξιοτεχνία πίσω από αυτό. Ακριβώς. Μου αρέσει να βρίσκω μοναδικά κομμάτια που ξεχωρίζουν. Είναι ικανοποιητικό να ανακαλύπτεις κάτι ξεχωριστό που λέει μια ιστορία. Συμφωνώ. Κάθε αντικείμενο μπορεί να έχει το δικό του χαρακτήρα. Ας πάμε μαζί για ψώνια την επόμενη φορά. Θα ήθελα πολύ να δω τα ευρήματά σας. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Εκτιμώ πάντα το γούστο σου στο σχεδιασμό. Μάθημα 16. Σχεδιασμός πάρτι. Σχεδιάζω ένα πάρτι αυτό το Σαββατοκύριακο και είμαι τόσο ενθουσιασμένη. Οι φίλοι μας θα το λατρέψουν. Τι έχετε στο μυαλό σας για το θέμα? Σκέφτομαι κάτι χαλαρό και διασκεδαστικό, ίσως ένα μπάρμπεκιου. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε καλό φαγητό και παρέα. Ανυπομονώ να δω τα πρόσωπα όλων όταν φτάσουν. Είναι πάντα χαρά να μαζεύεις φίλους και να δημιουργείς μόνιμες αναμνήσεις. Ναι, και είμαι σίγουρος ότι θα είναι χαρά μου να φιλοξενήσω όλους. Είμαι ενθουσιασμένος που συμμετέχω στις προετοιμασίες. Ας το κάνουμε ένα αξέχαστο γεγονός. Είμαι ευγνώμων για τη βοήθειά σας. Μαζί μπορούμε να το κάνουμε καταπληκτικό. Μάθημα 17. Διαζύγιο και παιδιά. Είναι μια δύσκολη κατάσταση όταν πρόκειται για παιδιά και διαζύγιο. Ξέρω. Δεν φταίνε καθόλου και δεν πρέπει να υποφέρουν. Ακριβώς. Τα παιδιά ούτε προκαλούν το διαζύγιο ούτε μπορούν να το αποτρέψουν. Είναι βαθιά πρόκληση. Ο συναισθηματικός αντίκτυπος πάνω τους μπορεί να είναι σημαντικός και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Είναι σημαντικό για τους γονείς να επικεντρώνονται στην ευημερία των παιδιών τους σε τέτοιες περιόδους. Απολύτως. Η ανοιχτή επικοινωνία και η υποστήριξη είναι ζωτική σημασίας για την προσαρμογή τους. Ελπίζω η κοινωνία να συνεχίσει να αναγνωρίζει τη σημασία της προτεραιότητας των παιδιών σε αυτά τα θέματα. Ναι, είναι σημαντικό να διασφαλιστεί ότι αισθάνονται αγαπητοί και ασφαλείς παρά τις αλλαγές. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον πιο κατανοητό για αυτούς. Μάθημα 18. Οργάνωση δοχείων.
Σκεφτόμουν πόσο ακατάστατος έχει γίνει ο χώρος εργασίας μου τον τελευταίο καιρό. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Πρέπει να πάρω μερικά μικρά δοχεία για καλύτερη οργάνωση. Ακριβώς. Το να έχετε καθορισμένα σημεία για τα πάντα μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά. Βοηθά να διατηρείτε τα πράγματα τακτοποιημένα και κάνει πολύ πιο εύκολο να βρείτε αυτό που χρειάζεστε. Επιπλέον, μπορεί να είναι αρκετά θεραπευτικό να καταστήσετε και να οργανώσετε το χώρο σας. Συμφωνώ. Όταν όλα είναι εντάξει, δημιουργείται μια πιο παραγωγική ατμόσφαιρα. Θα πρέπει να συμμετάσχω σε αυτή την αποστολή. Μπορούμε να το κάνουμε ένα διασκεδαστικό έργο μαζί. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορούμε να διαλέξουμε μερικά κομψαδοχεία που ταιριάζουν στη διακόσμησή μας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πόσο πιο λειτουργικοί γίνονται οι χώροι μας μετά την οργάνωση. Μάθημα 19. Pay 90 Forward. Δεν θα πιστεύετε τι μου συνέβη στο καφέ τις προάλλες. Αλήθεια, τι συνέβη? Ναι, κάποτε κάποιος μπροστά μου πλήρωσε τον καφέ μου και μου έφτιαξε τη μέρα. Είναι τόσο ευγενικό. Είναι υπέροχο όταν οι άνθρωποι κάνουν κάτι καλό για αγνώστους. Είναι πραγματικά. Ένιωσα έμπνευση να το πληρώσω την επόμενη φορά που θα ήμουν εκεί. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν να δημιουργήσουν ένα κυματιστικό αποτέλεσμα. Ακριβώς. Μου θύμισε πως μια απλή χειρονομία μπορεί να φωτίσει τη μέρα κάποιου. Λατρεύω αυτό το πνεύμα. Είναι αυτές οι μικρές στιγμές που μας συνδέουν όλους. Οριστικά. Θα το έχω υπόψη μου κάθε φορά που βγαίνω έξω. Μάθημα 20. Πρωινή χαλάρωση. Πάντα προσπαθώ να βρω λίγο χρόνο για να χαλαρώσω πριν ξεκινήσει η εργάσιμη μέρα. Με βοηθάει πραγματικά να δώσω έναν θετικό τόνο για την ημέρα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Πώς είναι το πρόγραμμα εργασίας σας μόλις μπείτε στο γραφείο? Συνήθως, ξεκινάω τη μέρα μου με μια σειρά συναντήσεων, οι οποίες μπορεί να είναι αρκετά συντριπτικές χωρίς αυτό το ήρεμο ξεκίνημα. Μπορώ να φανταστώ. Ένα ήρεμο πρωινό μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στον χειρισμό ενός πολυάσχολου προγράμματος. Ακριβώς, και θεωρώ ότι λίγος διαλογισμός ή διατάσεις με βοηθάει πραγματικά να καθαρίσω το μυαλό μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα πρέπει να σκεφτώ να ενσωματώσω μερικά από αυτά στην πρωινή μου ρουτίνα επίσης. Σίγουρα πρέπει. Ξεκινώντας τη μέρα χαλαρά μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερη εστίαση και παραγωγικότητα. Είμαι σίγουρος ότι θα με βοηθούσε να αντιμετωπίσω τις προκλήσεις της ημέρας με περισσότερη αυτοπεποίθηση. Το παν είναι να βρεις αυτή την ισορροπία και νομίζω ότι θα απολάμβανες πραγματικά τα ωφέλη. Μάθημα 21. Διαφορετικά οικοσυστήματα. Έχετε σκεφτεί ποτέ τους διαφορετικούς τύπους περιβαλλόντων που υπάρχουν στη φύση? Απολύτως. Υπάρχουν τυπικά δάση γεμάτα με ψηλά δέντρα και ποικίλα άγρια ζώα. Ναι, και τότε υπάρχουν μοναδικά φυτά όπως οι κάκτοι που ευδοκιμούν σε ζεστές ερήμους, προσαρμόζοντας το περιβάλλον τους. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι εκπληκτικό πως κάθε οικοσύστημα έχει το δικό του σύνολο κανόνων και μορφών ζωής. Τέλος, υπάρχουν υποτροπικές περιοχές που διαθέτουν πλούσια βλάστηση και ζωντανή άγρια ζωή. Λατρεύω το πως κάθε περιοχή αναδεικνύει την απίστευτη προσαρμοστικότητα της φύσης. Είναι πραγματικά μια απόδειξη της ανθεκτικότητας της ζωής στον πλανήτη μας.
Νομίζω ότι η κατανόηση αυτών των οικοσυστημάτων μας βοηθά να εκτιμήσουμε τη σημασία των προσπαθειών διατήρησης. Ακριβώς. Η προστασία αυτών των διαφορετικών οικοτόπων είναι ζωτικής σημασίας για τη διατήρηση της ισορροπίας της φύσης. Μάθημα 22. Αποτελεσματική προπόνηση. Όταν γυμνάζομαι, συνήθως αφιερώνω περίπου 1,5 ώρα, συμπεριλαμβανομένης της προθέρμανσης και της δροσιάς. Αυτό ακούγεται σαν μια ολοκληρωμένη ρουτίνα. Πώς δομείτε τις προπονήσεις σας? Ξεκινάω με προθέρμανση για να προετοιμάσω τους μυς μου και μετά βουτάω στις κύριες ασκήσεις. Αυτό είναι έξυπνο. Μια σωστή προθέρμανση μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη τραυματισμών και στη βελτίωση της απόδοσης. Απολύτως, και πάντα τελειώνω με ένα δροσερό για να βοηθήσω το σώμα μου να ανακάμψει. Είναι σημαντικό να δώσετε χρόνο στο σώμα σας για να επιστρέψει σε κατάσταση ηρεμίας. Έχω παρατηρήσει ότι το να αφιερώνω χρόνο για αυτές τις φάσεις ενισχύει πραγματικά τη συνολική μου φυσική κατάσταση. Πρέπει οπωσδήποτε να αρχίσω να το κάνω κι εγώ. Ακούγεται σαν συνταγή επιτυχίας. Θα νιώσετε τη διαφορά, πιστέψτε με. Όλα είναι θέμα συνέπειας και φροντίδας. Μάθημα 23. Πειθό και δέσμευση. Σκεφτόμουν πως μερικές φορές προσπαθούμε να πείσουμε ο ένας τον άλλον μέσα από τη δική μας οπτική γωνία. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Συχνά υπάρχει δέσμευση για διαφορετικές απόψεις, ειδικά στις συζητήσεις. Ακριβώς, και αυτή η δέσμευση μπορεί είτε να βοηθήσει είτε να εμποδίσει την αποτελεσματική επικοινωνία. Είναι σημαντικό να βρίσκουμε κοινό έδαφος, σεβόμενοι ο ένας τις απόψεις του άλλου. Συμφωνώ. Όταν μπορούμε να δούμε τα πράγματα από τη σκοπιά του άλλου, ανοίγει την πόρτα στην αμοιβαία κατανόηση. Πραγματικά κάνει. Η συμμετοχή σε επικοδομητικό διάλογο μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες λύσεις. Και μερικές φορές, πρόκειται για συμβιβασμούς για την επίτευξη συνένεσης. Αυτή είναι μια πολύτιμη δεξιότητα που πρέπει να έχετε, ειδικά τόσο στις προσωπικές όσο και στις επαγγελματικές σχέσεις. Αναμφίβολα, η καλλιέργεια μιας ατμόσφαιρας συνεργασίας είναι απαραίτητη για την πρόοδο. Μάθημα 24. Άσκηση εκένωσης έκτακτης ανάγκης. Έχετε ακούσει για την άσκηση έκτακτης εκένωσης στο ξενοδοχείο? Ήταν μια πολλή εμπειρία για μένα. Ναι, ήμουν κι εγώ μέρος του. Ήταν η πρώτη μου φορά που συμμετείχα σε κάτι τέτοιο και το βρήκα αρκετά διαφωτιστικό. Συμφωνώ. Ο τρόπος με τον οποίο οργάνωσαν τα πάντα με έκανε να νιώθω πιο προετοιμασμένος για οποιαδήποτε πραγματική έκτακτη ανάγκη. Απολύτως. Εκτίμησα πως εξήγησαν τις διαδικασίες με σαφήνεια και μας καθοδήγησαν σε όλη τη διαδικασία. Είναι παρήγορο να γνωρίζουμε ότι το προσωπικό του ξενοδοχείου λαμβάνει σοβαρά υπόψη την ασφάλεια και έχει σχέδια για προσδόκητες καταστάσεις. Ακριβώς. Ένιωσα πιο άνετα γνωρίζοντας ότι αν συνέβαινε κάτι, θα ξέραμε ακριβώς τι να κάνουμε και πού να πάμε. Και η ίδια η πρακτική ήταν εκπληκτικά αποτελεσματική. Δεν συνειδητοποίησα πόσο σημαντικό είναι να παραμένω ήρεμος σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Ναι, η διατήρηση της ψυχραιμίας είναι ζωτικής σημασίας και η άσκηση βοήθησε στην ενίσχυση αυτής της αντίληψης. Πραγματικά μου άνοιξε τα μάτια στη σημασία της προετοιμασίας. Στα σίγουρα. Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα να συμμετέχουν όλοι σε τέτοιες ασκήσεις. Θα μπορούσε να σώσει ζωές. Μάθημα 25. Συνδρομή στο γυμναστήριο. Σκέφτομαι να αποκτήσω ξεχωριστή συνδρομή στο γυμναστήριο για να επικεντρωθώ στους στόχους μου για τη φυσική κατάσταση φέτος. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο.
Έχετε σκεφτεί τον προϋπολογισμό σας για αυτήν τη συνδρομή? Ναι, θέλω να βεβαιωθώ ότι επενδύω σε ένα μέρος που προσφέρει εξαιρετικές εγκαταστάσεις χωρίς να σπάω τα χρήματα. Αυτό είναι λογικό. Είναι σημαντικό να βρείτε ένα γυμναστήριο που να ταιριάζει στον προϋπολογισμό σας, ενώ εξακολουθεί να παρέχει καλή σχέση ποιότητας-τιμής. Ακριβώς. Ψάχνω για ένα μέρος που έχει ποικιλία εξοπλισμού και μαθημάτων, ώστε να μπορώ να κρατήσω τις προπονήσεις μου ενδιαφέρουσες. Η ποικιλία είναι το κλειδί. Βοηθά στην αποφυγή της πλήξης και σας δίνει κίνητρο να ακολουθείτε τη ρουτίνα της φυσικής σας κατάστασης. Συμφωνώ. Επιπλέον, έχω ακούσει ορισμένα γυμναστήρια να προσφέρουν ειδικές εκπτώσεις ή προσφορές, ειδικά για νέα μέλη. Αυτό είναι αλήθεια. Αξίζει πάντα να ελέγχετε για τυχόν προσφορές που θα μπορούσαν να κάνουν μια συνδρομή στο γυμναστήριο πιο προσιτή. Θα το κάνω σίγουρα. Θέλω να βρω ένα γυμναστήριο που να μου ταιριάζει τόσο οικονομικά όσο και από άποψη ατμόσφαιρας. Μάθημα 26. Βελτιώσεις γεύσης. Τον τελευταίο καιρό πειραματίζομαι με κάποιες συνταγές ψησίματος, αλλά νιώθω ότι κάτι λείπει από τις δημιουργίες μου. Μπορεί να θέλετε να δοκιμάσετε να προσθέσετε εκχύλισμα βανίλιας για γεύση. Μπορεί πραγματικά να ανεβάσει τη γεύση πολλών αυτοσκευασμάτων. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Έχω ακούσει ότι η βανίλια μπορεί να ενισχύσει τη γλυκύτητα και να προσθέσει βάθος στα επιδόρπια. Απολύτως. Είναι ένα από εκείνα τα μαγικά συστατικά που μπορούν να μεταμορφώσουν μια συνηθισμένη συνταγή σε κάτι εξαιρετικό. Δεν είχα ιδέα ότι θα μπορούσε να κάνει τέτοια διαφορά. Το χρησιμοποιείτε συχνά στο ψήσιμο σας? Ναι, το κάνω. Θεωρώ ότι μόνο ένα κουταλάκι του γλυκού μπορεί να κάνει τη διαφορά, ειδικά σε μπισκότα και κέικ. Σίγουρα θα το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Υπάρχουν άλλες συμβουλές που προτείνετε για τη βελτίωση του ψησίματός μου? Εκτός από τη βανίλια, η χρήση φρέσκων συστατικών και η ακριβής μέτρηση μπορούν επίσης να έχουν μεγάλη επίδραση στο τελικό αποτέλεσμα. Θα το έχω υπόψη μου. Θέλω πολύ να τελειοποιήσω τις ικανότητές μου στο ψήσιμο και να εντυπωσιάσω τους φίλους μου με μερικές νόστιμες λιχουδιές. Μάθημα 27. Εργασιακό άγχος. Έχετε παρατηρήσει πόσο αγχωτική είναι η εργασία τον τελευταίο καιρό? Νιώθουμε ότι υπάρχει πάντα κάτι νέο στα πιάτα μας. Έχω. Φαίνεται ότι ο φόρτος εργασίας έχει αυξηθεί σημαντικά και μπορεί να είναι αρκετά συντριπτικός μερικές φορές. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό για εμάς να βρούμε τρόπους να διαχειριστούμε αποτελεσματικά αυτό το άγχος, ώστε να μην καούμε. Απολύτως. Τα διαλύματα, η εξάσκηση της επίγνωσης και η παραμονή οργανωμένη μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην ανακούφιση από αυτήν την πίεση. Ναι, και πιστεύω ότι το να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε πολυάσχολους χρόνους μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στη συνολική μας ευημερία. Οριστικά. Το να μοιραστούμε απλώς τις εμπειρίες μας μπορεί να ελαφρύνει το φορτίο και να μας υπενθυμίσει ότι δεν είμαστε μόνοι σε αυτό. Χαίρομαι που κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Είναι σημαντικό να δίνουμε προτεραιότητα στη ψυχική μας υγεία μέσα στο χάος. Στα σίγουρα. Ας κάνουμε μια συμφωνία για να ελέγξουμε ο ένας τον άλλον και να βρούμε τρόπους να χαλαρώσουμε μαζί μετά από μια κουραστική εβδομάδα. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον που ενισχύει την ισορροπία και την ανθεκτικότητα. Μάθημα 28. Χόμπι και ενδιαφέροντα. Γεια σου, έχεις χόμπι ενδιαφέροντα εκτός δουλειάς? Θα ήθελα να μάθω περισσότερα για το τι σας αρέσει να κάνετε. Ναι. Μου αρέσει να ζωγραφίζω και να παίζω κιθάρα. Και τα δύο μου επιτρέπουν να εκφράζομαι δημιουργικά και να χαλαρώνω μετά από μια κουραστική μέρα. Αυτό ακούγεται υπέροχο.
Νομίζω ότι οι δημιουργικές διεξόδους είναι τόσο σημαντικές για τη διατήρηση μιας ισορροπημένης ζωής και την ανακούφιση από το άγχος. Απολύτως. Η ζωγραφική με αφήνει να εξερευνήσω τη φαντασία μου, ενώ η αναπαραγωγή μουσικής με φέρνει χαρά και με βοηθά να συνδεθώ με τους άλλους. Το θαυμάζω. Πάντα ήθελα να μάθω πώς να παίζω ένα όργανο. Ίσως θα μπορούσες να μου δώσεις κάποιες συμβουλές κάποια μέρα. Θα ήθελα πολύ. Έχει να κάνει με το να διασκεδάζεις με αυτό και να μην ανησυχείς για την τελειότητα. Η χαρά είναι στη διαδικασία. Συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω ότι το να βρεις ένα χόμπι που να σου αρέσει μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητικό και ανταποδοτικό. Ναι, και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέα άτομα που μοιράζονται παρόμοια ενδιαφέροντα, ενισχύοντας την αίσθηση της κοινότητας. Είμαι ενθουσιασμένος που μαθαίνω περισσότερα για το καλλιτεχνικό σας ταξίδι. Ας εμπνεύσουμε ο ένας τον άλλον, να συνεχίσουμε να επιδιώκουμε τα πάθη μας. Μάθημα 29. Προτιμήσεις κατασκήνωσης. Όταν οι γονείς μου πάνε διακοπές, συχνά επιλέγουν να μείνουν σε ένα μοτέλ ή ένα ξενοδοχείο αντί για κάμπινγκ. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Μερικοί άνθρωποι προτιμούν την άνεση και την άνεση ενός μοτέλ, ενώ άλλοι απολαμβάνουν την περιπέτεια του κάμπινγκ σε εξωτερικούς χώρους. Ναι, νομίζω ότι εξαρτάται πραγματικά από προσωπικές προτιμήσεις. Μερικοί βρίσκουν απίστευτα ελκυστική την ιδέα του ύπνου κάτω από τα αστέρια. Απολύτως. Το κάμπινγκ σας επιτρέπει να συνδεθείτε με τη φύση και να ζήσετε την υπέροχη ύπαιθρο με μοναδικό τρόπο. Απολαμβάνω και τις δύο εμπειρίες. Τα μοτέλ προσφέρουν ένα άνετο καταφύγιο μετά από μια κουραστική μέρα εξερεύνησης, ενώ το κάμπινγκ φέρνει μια αίσθηση περιπέτειας. Αυτή είναι μια εξαιρετική προοπτική. Κάθε επιλογή έχει τη δική της γοητεία και είναι ωραίο να υπάρχει ποικιλία στον τρόπο με τον οποίο βιώνουμε τις διακοπές. Ναι, και νομίζω ότι είναι σημαντικό να εκτιμούμε την ομορφιά της φύσης, είτε κοιμόμαστε σε μια σκηνή είτε σε ένα άνετο κρεβάτι. Οριστικά. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι που συνδυάζει και τα δύο. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με το κάμπινγκ και μετά να χαλαρώσουμε σε ένα μοτέλ. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα είναι το καλύτερο και των δύο κόσμων, επιτρέποντάς μας να απολαύσουμε τη φύση και να έχουμε ένα άνετο μέρος για να χαλαρώσουμε. Μάθημα 30. Αγωνιστικός αθλητισμός. Έχετε ακούσει για το γεγονός όπου οι αθλητές προσπαθούν να ρίξουν όσο το δυνατόν πιο μακριά μια μπάλα heavy metal? Είναι ένας αρκετά εντυπωσιακός διαγωνισμός. Ναι, έχω. Είναι μέρος του αγώνα σφαιροβολίας και βρίσκω συναρπαστικό να βλέπω τη δύναμη και την τεχνική που εμπλέκονται στην επίτευξη τέτοιων αποστάσεων. Ακριβώς. Οι αθλητές πρέπει πραγματικά να συνδυάσουν τη σωματική τους δύναμη με την κατάλληλη φόρμα για να μεγιστοποιήσουν την απόδοσή τους. Απολύτως. Είναι όλα σχετικά με τη τεχνική, καθώς ένας ελαφρύς λάθος υπολογισμός μπορεί να σημαίνει τη διαφορά μεταξύ νίκης και ήττας. Θαυμάζω πόσο αφοσιωμένοι είναι αυτοί οι αθλητές στην προπόνησή τους. Χρειάζεται πολλή πειθαρχία για να διαπρέψεις ένα τόσο απαιτητικό άθλημα. Ναι, και η πνευματική εστίαση που απαιτείται για να αγωνιστεί σε αυτό το επίπεδο είναι εξίσου σημαντική με τη σωματική προπόνηση. Συμφωνώ. Είναι εμπνευσμένο να τους βλέπεις να ξεπερνούν τα όρια τους και να προσπαθούν να σπάσουν προσωπικά και παγκόσμια ρεκόρ. Οριστικά. Γεγονότα όπως αυτά δείχνουν το απίστευτο ανθρώπινο πνεύμα και την επιδίωξη της αριστείας στο στίβο. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως εξελίσσονται αυτοί οι διαγωνισμοί με την πάροδο του χρόνου. Είναι πάντα συναρπαστικό να βλέπεις νέα ταλέντα να εμφανίζονται στο άθλημα.